Ήρθε η ώρα να μιλήσουμε για το Assassin's Creed Shadows. Ήρθε η ώρα για το δικό μας αιρετικό review. Πριν ξεκινήσουμε, θα πρέπει να πέσουν μερικά disclaimers. Η Ubisoft είχε την καλοσύνη να μας προμηθεύσει με ένα αντίγραφο του παιχνιδιού σε PC, προκειμένου να το παίξουμε από νωρίς, χωρίς όμως να έχει λόγο πάνω στις απόψεις που θα εκφέρουμε. Το review της Assassin's Creed Greece θα κρίνει το Assassin's Creed Shadows βάσει του ονόματος και της κληρονομιάς που κουβαλάει, και θα εξετάσει το κατά πόσο το νέο παιχνίδι της σειράς προσφέρει μια Assassin's Creed εμπειρία στους hardcore fans, τόσο με το gameplay του, όσο και με το story του, στο οποίο θα δώσουμε ιδιαίτερη βάση. Γι' αυτό και άλλωστε επιλέξαμε να παίξουμε στο Canon Mode. Κατά τη γνώμη μας, τη μόνη επιλογή, καθώς δεν νοούνται δυναμικές επιλογές βάσει του lore της σειράς. Πάμε να δούμε. Το Assassin's Creed Shadows είναι ένα πανέμορφο παιχνίδι με γραφικά που σε μεταφέρουν απευθείας στη φεουδαρχική Ιαπωνία του 16ου αιώνα. Η Ubisoft για άλλη μία φορά έχει δημιουργήσει έναν open world κόσμο που σε μαγνητίζει, και δεν θα κρύψουμε ότι υπήρχαν στιγμές που σταματήσαμε το παιχνίδι για να απολαύσουμε το περιβάλλον. Λουλούδια, δέντρα, άγρια ζώα, οι αντανακλάσεις του ήλιου σε μικρές λακκούβες με νερό που άφησε η βροχή, όλα συνθέτουν ένα μαγευτικό κόσμο. Λιγότερο εντυπωσιακά είναι τα γραφικά όταν ο χαρακτήρας εισέρχεται στις πόλεις και επικρατεί το τεχνητό στοιχείο, όπου η επανάληψη των textures όσο και κάποιες ατέλειές τους είναι εκεί, χωρίς αυτό όμως να σημαίνει ότι τα γραφικά δεν είναι καλά. Απλώς όταν τα συγκρίνεις με την εξοχή, η διαφορά είναι αισθητή. Ο τεχνικός τομέας είναι το δυνατό στοιχείο του παιχνιδιού. Οι δύο καθυστερήσεις και το υψηλό budget φέρνουν στα χέρια του παίκτη ένα ολοκληρωμένο polished παιχνίδι που τρέχει άψογα και με ελάχιστα bugs, που όταν και αν εμφανιστούν, σε καμία περίπτωση δεν αφαιρούν από την εμπειρία του παίκτη. Περνάμε τώρα στο gameplay, το οποίο θα πρέπει να το χωρίσουμε σε μερικές υποενότητες: combat, stealth, parkour και level design. Επίσης, η ύπαρξη δύο χαρακτήρων, της Naoe και του Yasuke, επηρεάζει αισθητά την εμπειρία του παίκτη σε όλους τους παραπάνω τομείς. Το combat του Assassin's Creed Shadows είναι δυστυχώς αρκετά ρηχό και δεν διαφέρει αρκετά με αυτά που έχουμε συνηθίσει. Τόσο η Naoe όσο και ο Yasuke μπορούν να χρησιμοποιήσουν από 3 melee weapons, δίνοντας στον παίκτη τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσει αυτό που ταιριάζει περισσότερο στο playstyle του. Παράλληλα, μέσα από μεμονωμένα για το κάθε όπλο skill trees, μπορούμε να εντρυφήσουμε περισσότερο σε αυτά, ξεκλειδώνοντας νέες passive και abilities. Όλο αυτό το customization θα έπρεπε θεωρητικά να οδηγήσει σε ένα εξαιρετικό combat, όμως τα ελάχιστα και επαναλαμβανόμενα animations καθώς και το ανελαίητο button mashing στο οποίο αναπόφευκτα καταλήγεις δεν το αφήνουν να ξεχωρίσει. Ένα ακόμα αρνητικό που έχει το combat είναι ότι σε μια προσπάθεια να διαφοροποιήσει τους δύο χαρακτήρες, η Ubisoft έκανε τον Yasuke μια θανατηφόρα μηχανή που σκοτώνει τα πάντα στο διάβα της, ενώ από την άλλη η Naoe είναι αρκετά πιο αδύναμη, στα πρώτα τουλάχιστον στάδια του παιχνιδιού, και θέλει αρκετό κόπο για να σκοτώσει τους αντιπάλους σου, θέλοντας έτσι να σμπρώξουν τους παίκτες προς τον Yasuke στα combat scenarios. Το parkour από την άλλη είναι ξεκάθαρα υπόθεση της Naoe, με νέα flip animation που τονίζουν την ευκινησία της, καθώς και το grappling hook που ξεκλειδώνει νέους τρόπους προσέγγισης. Η εμπειρία που λαμβάνει ο παίκτης καρφαλώνοντας τον κόσμο του Assassin's Creed Shadows είναι αρκετά καλή. Στην αρχή τουλάχιστον, γιατί όσο περνάει η ώρα, εύκολα συνειδητοποιεί κανείς ότι δεν υπάρχουν ουσιαστικές αναβαθμίσεις από τα προηγούμενα και σε σημεία είναι κατώτερο του Mirage. Ελάχιστα είναι τα μέρη όπου το parkour έχει πραγματικά χώρο να ανθίσει. Επίσης, σε ορισμένα σημεία το parkour κλείδωνε τόσο πολύ που το παιχνίδι, ενώ εσύ ήθελες να εκτελέσεις ένα απλό άλμα σε γειτονική στέγη, αυτό σε πέταγε εκτός parkour με ένα flip. Όσο για τον Yasuke, οι εικόνες μιλούν από μόνες τους. I meant to do that. Στο stealth η Naoe έχει και πάλι το μονοπόλιο, μιας και δεν μπορούμε να δεχτούμε ότι το τόξο στον Yasuke θεωρείται stealthy approach. Έτσι λοιπόν, η νεαρή Shinobi έχει στη διάθεσή της δύο νέα mechanics: το prone, με το οποίο μπορείς να συρθείς σε χαμηλή βλάστηση, καθώς και την ικανότητα να κρύβεσαι στις σκιές, τις οποίες μάλιστα μπορείς να δημιουργήσεις σβήνοντας πηγές φωτός ή καταστρέφοντάς τες με κουνάι και σούρικεν. Βόμβες καπνού και κουδουνάκια είναι ακόμα δύο εργαλεία που σε βοηθούν να περάσεις απαρατήρητος αποπροσανατολίζοντας τους εχθρούς σου. Με όλα αυτά θα έπρεπε το stealth του Shadows να είναι κορυφή. Δυστυχώς όμως το παιχνίδι δεν σου δίνει κίνητρο να χρησιμοποιήσεις τα νέα mechanics και γρήγορα επιστρέφεις στην ασφάλεια των χόρτων και των σκεπών που αναρριχάσαι με το πάτημα ενός κουμπιού χωρίς ιδιαίτερη προσπάθεια.
Ολοκληρώνοντας το κομμάτι του gameplay, θα πρέπει να αναφερθούμε στον παράγοντα που υπονόμευσε combat, parkour και stealth, ο οποίος δεν είναι άλλος από το level design. Όπως είπαμε και πριν, το stealth, αν και καλό στη θεωρία, στην πράξη ο παίκτης δεν οθείται στο να χρησιμοποιήσει όλα τα νέα mechanics και καταλήγει σε παλιά γνώριμα μονοπάτια. Εδώ θα έπρεπε το level design να φροντίσει ορισμένα locations ή levels να είναι έτσι διαμορφωμένα ώστε να επικροτούν τη χρήση των νέων mechanics και να απογειώσουν το stealth gameplay. Το ίδιο ισχύει και για το parkour, όπου με μοναδική εξαίρεση τα paths που είναι ειδικά διαμορφωμένες διαδρομές ώστε να το αναδείξουν, δεν υπάρχουν έξυπνα δομημένα pathways ανάμεσα στα κτίρια ώστε να κάνουν τον παίκτη να τα αναζητήσει. Κάτι δηλαδή που γινόταν στο Mirage και σε μεγαλύτερο βαθμό στο Unity πριν χρόνια. Έτσι η εμπειρία του parkour περιορίζεται σε parkour up και down καθώς και σε πάρα πολλά flips. Το combat θα έπρεπε να κυριαρχεί στα boss fights του παιχνιδιού. Δυστυχώς όμως και αυτά είναι μία από τα ίδια. Button mashing, στοιχειώδες πάρη και χρήση abilities. Τα ίδια τα bosses δεν προσφέρουν κάποιο ιδιαίτερο challenge, μιας και ελάχιστες είναι οι περιπτώσεις όπου κάποιο boss άλλαξε pattern ή όπλο κατά τη διάρκεια της μάχης. Όταν όμως αυτό συνέβαινε ήταν μια ευχάριστη έκπληξη, πράγμα που σημαίνει ότι υπήρχε η βάση για κάτι πιο πολύπλοκο και διασκεδαστικό που απλά δεν χρησιμοποιήθηκε. Τα Seasons από την άλλη ήταν ένα μεγάλο και επιτυχημένο flex της Ubisoft να μας παρουσιάσει τον κόσμο της Ιαπωνίας μέσα από πολλαπλά πρίσματα εποχών. Πράγματι, οπτικά αυτό που λάβαμε ήταν πανέμορφο. Όσον αφορά το gameplay όμως, οι διαφορές ήταν ανύπαρκτες. Μόνο ο χειμώνας θεωρητικά άλλαζε κάτι, με την βλάστηση να πεθαίνει, άρα λιγότερες κρυψώνες, και τους παγοκρυστάλλους να δημιουργούν θόρυβο. Έτσι ο παίκτης θα έπρεπε να δυσκολεύεται στο stealthy approach. Λόγω του κρύου όμως, οι εχθροί παρατούσαν τα πόστα τους και έτσι το παιχνίδι αναιρούσε τη δυσκολία που το ίδιο έθετε. Άλλο ένα αρνητικό είναι το γεγονός ότι ο τεράστιος αυτός ανοιχτός κόσμος του Shadows είναι γεμάτος με επαναλαμβανόμενα activities που κουράζουν πολύ γρήγορα. Κουτζικίρι, κάτα, temples, shrine και κάστρα με το ίδιο ακριβώς μοτίβο καθιστούν τον κόσμο γεμάτο μεν, βαρετό δε. Το μεγάλο μας πρόβλημα όμως είναι ότι στην προσπάθεια να ευχαριστήσει ένα μεγάλο και ποικίλο κοινό, το Assassin's Creed Shadows κατέληξε να είναι ένα παιχνίδι do it yourself. Πρακτικά ό,τι δεν σου αρέσει μπορείς να το αλλάξεις. Δεν θες δύο παίκτες, μπορείς να παίξεις μόνο με τον έναν, περίπου. Δεν θες επιλογές διαλόγων, παίξε canon mode. Δεν θες να παίζεις τα κουτζικίρι και τα κάτα, βάλτα στον αυτόματο. Θες τα assassinations να εξολοθρεύουν τους στόχους με τη μία, μπορείς να το ρυθμίσεις ώστε να γίνει. Άσχετα αν έτσι πετάς ένα ολόκληρο skill tree της Naue στα σκουπίδια και αν εξ αρχής θα έπρεπε το Hidden Blade να δουλεύει κατά αυτόν τον τρόπο. Θες αντί για Assassin στο κρυσφύγετό σου να είναι γεμάτο γάτες? Έγινε. Δεν μπορούμε να καταλάβουμε ποιος είναι ο λόγος να καταναλώνεις πόρους παιχνιδιού σε μηχανισμούς που μπορούν απλώς να απενεργοποιηθούν. Πριν περάσουμε στο story, θα θέλαμε να κάνουμε μια γρήγορη αναφορά στο κομμάτι της μουσικής. Όσον αφορά την ambience μουσική, το παιχνίδι κάνει μια εκπληκτική δουλειά και οι ήχοι πράγματι σε μεταφέρουν στον κόσμο του παιχνιδιού. Εκεί που τα χαλάσαμε όμως είναι στην απόφαση της Ubisoft να βάλει σε συναισθηματικά φορτισμένες cinematic σκηνές μουσική τύπου Ταραντίνο που πραγματικά σε αποσπούσε από αυτό που παρακολουθούσες και κατέστρεφε το immersion. Η μουσική βέβαια είναι υποκειμενικό θέμα και σε άλλους αυτή η διαφορετική προσέγγιση μπορεί να αρέσει. Δεν θα πρέπει να ξεχνάμε όμως ότι η μουσική σε ένα παιχνίδι θα πρέπει να αποτυπώνει τόσο την εποχή του παιχνιδιού, στην περίπτωσή μας την Ιαπωνία, όσο και το μοντέρνο στοιχείο του modern day. Κατά την άποψή μας, ούτε η The Flight αλλά ούτε και η Teke Teke κατάφεραν να μας δώσουν τη μουσική εμπειρία που κάποτε χαρακτήριζε τη σειρά. Τώρα ήρθε η στιγμή να μιλήσουμε για το story του Assassin's Creed Shadows. Ξέρετε πόσο αυστηροί είμαστε στο θέμα των spoiler και ότι πάντα προσπαθούμε να μεταφέρουμε την εμπειρία μας χωρίς την χρήση τους. Αυτή τη φορά όμως δεν γινόταν να μιλήσουμε για το παιχνίδι και για το πώς χειρίζεται ένα lore που χτίζεται 18 ολόκληρα χρόνια χωρίς αυτά.
Βέβαια, εδώ που τα λέμε, τα spoilers αφορούν αυτούς που ασχολούνται επιφανειακά με τη σειρά. Αν είσαι σαν και εμάς που ακολουθούμε τη σειρά σαν ομάδα εδώ και 14 χρόνια και έχουμε εντρυφήσει στο lore, τότε μείνε ήσυχος, γιατί πρακτικά τα spoilers είναι μηδαμινά, μιας και το lore είναι ανύπαρκτο. Η ιστορία ξεκινάει με τον στρατό του Όντα Νομπουνάγκα να εισβάλλει στο χωριό της Νάοε. Έτσι, ο πατέρας της, Φουτζιμπαγιάσι Νάγκατο, της δίνει την Hidden Blade του και της ζητάει να προστατεύσει ένα κουτί που είναι κρυμμένο σε μια κρύπτη. Η Νάοε φτάνει στο σημείο που της υπέδειξε ο πατέρας της και χρησιμοποιώντας την Hidden Blade σαν κλειδί, ανοίγει την πόρτα που πάνω της φέρει το έμβλημα των Assassin. Δυστυχώς όμως, τη νεαρή Σινόμπι είχε ακολουθήσει ένας άγνωστος για την ώρα σαμουράι που την ρίχνει αναίσθητη και της παίρνει το κουτί. Ο πατέρας της την περιμαζεύει και μαζί υποχωρούν βρίσκοντας καταφύγιο στο σπίτι ενός φιλικού προσώπου, της Τόμικο, η οποία και τους περιθάλπτει. Έχοντας ανακτήσει τις δυνάμεις της, η Νάοε προσπαθεί να εντοπίσει το κουτί που έχασε και καταφέρνει να το πάρει πίσω από το φρούριο στο οποίο βρισκόταν. Την ώρα όμως που πίστευε ότι είχε ξεφύγει, εμφανίζονται οι Σιμπακούφου, μια μυστική οργάνωση που τα μέλη της φορούν όλα μάσκες. Στην αψιμαχία που ακολουθεί, ο Νάγκατο που εμφανίζεται για να σώσει την κόρη του πεθαίνει και η Νάοε κοίταται τραυματισμένη στο έδαφος μπροστά στον νεκρό πατέρα της, ενώ οι Σιμπακούφου φεύγουν με το κουτί. Για το υπόλοιπο του παιχνιδιού, η Νάοε αναζητά ένα-ένα τα μέλη των Σιμπακούφου, ζητώντας εκδίκηση και προσπαθώντας να ανακτήσει το κουτί. Όλοι μας νομίζαμε ότι οι Σιμπακούφου ήταν οι Templars της Ιαπωνίας, αλλά δυστυχώς το παιχνίδι μας επιφύλασε μια άσχημη έκπληξη. Όχι μόνο δεν έχουν καμία σχέση με τους Templars, αλλά κάθε μέλος λειτουργεί ανεξάρτητο και κυνηγάει το δικό του προσωπικό όφελος. Το παιχνίδι δεν σου δίνει κανένα κίνητρο να τους μισήσεις για τα δεινά που προκαλούν και κατ' επέκταση η κάθε δολοφονία περνάει αδιάφορη. Το χειρότερο όμως είναι ότι ενώ υποτίθεται ότι το κουτί το έχουν στην κατοχή τους, κανένας δεν ξέρει που είναι και μάλιστα αδιαφορούν παντελώς για την τοποθεσία του, οπότε η Νάοε σκοτώνει τον έναν στόχο μετά τον άλλον, αλλά απαντήσεις ούτε για αστείο. Μόνο ο προτελευταίος στόχος έχει γνώση για την τοποθεσία του κουτιού και φυσικά ο αρχηγός της οργάνωσης που όταν τον συναντάς στο επιστρέφει με αντάλλαγμα τη ζωή του. Δηλαδή μπήκαν σε όλη τη διαδικασία να το πάρουν από τους Κακουσίμπα Ίκι, τους Ιάπωνες Assassins, και τελικά ο αρχηγός το επιστρέφει πίσω χωρίς να χρησιμοποιήσει το περιεχόμενό του για να κρατήσει το κεφάλι του. Ποιος ο λόγος να το πάρει εξ αρχής? Κανένα απολύτως νόημα. Το κουτί απλώς παίζει το ρόλο του MacGuffin για να ξεκινήσει μια ανύπαρκτη πλοκή. Κάπου στη διάρκεια του κυνηγιού η Νάοε παλεύει με τον Γιάσουκε, ο οποίος είναι εκεί για να προστατέψει τον Όντα Νομπουνάγκα. Ενώ λοιπόν ο Γιάσουκε είναι έτοιμος να τη σκοτώσει, βλέπει τη Hidden Blade της και αμέσως σταματάει και γίνεται κολλητός της. Έτσι οι δυο τους και μερικοί άλλοι σύμμαχοι δημιουργούν την αδερφότητα της κρυφής λεπίδας, τους δικούς τους Κακουσίμπα Ίκι. Δεν διαφέρει πολύ από αυτό δηλαδή. Why did you say that name? It's his mother's name. Και μιας και ανέφερα τους Κακουσίμπα Ίκι, πάμε να μιλήσουμε για το πώς χειρίζεται το Shadows την ιαπωνική αδερφότητα. Πέρα από το main plot των Σινμπακούφου υπάρχουν και τα side plots του Γιάσουκε και της Νάοε. Ακολουθώντας λοιπόν την ιστορία της, μαθαίνουμε μέσα από κείμενα πάντα, για cutscenes ούτε λόγος, ότι την ιαπωνική αδερφότητα τη δημιούργησε ένας Ισπανός assassin με το όνομα Αλβάρο Καταριμπέρα, που ήρθε στην Ιαπωνία και πήρε τη μητέρα της Νάοε για μαθητευόμενη. Λίγο αργότερα, στην αδερφότητα εντάχθηκε ο Νάγκατο αλλά και ο Χατόρι Χάνζο. Αντί βέβαια για Assassin's Brotherhood, ονομάστηκαν Κακουσίμπα Ίκι. Όχι αυτή της Νάοε, αλλά η original. Μόνο που ο Αλβάρο δεν ήταν πλέον assassin όταν έφτασε στην Ιαπωνία, γιατί εξορίστηκε από το τάγμα μιας και παραβίασε το ίδιο το Creed, σκοτώνοντας ένα αθώο κοριτσάκι. Άρα η αδερφότητα που δημιούργησε δεν ήταν επίσημη. Οπότε εν τέλει η Κακουσίμπα Ίκι της Νάοε, αν δεν είναι η original, τι είναι? Με απλά λόγια, ένα fan club μιας αίρεσης των assassin. Ειλικρινά, δεν μπορούμε να χωνέψουμε το πόσο βεβήλωσε τη σημασία της αδερφότητας αυτό το παιχνίδι. Τα χειρότερα όμως έρχονται. Πριν πάμε σε αυτά όμως, ας δούμε και την πλευρά των Templars μέσα από την ιστορία του Γιάσουκε. Ο Γιάσουκε κάποια στιγμή μαθαίνει ότι ο άνθρωπος που σκότωσε τη μητέρα του βρίσκεται στην Ιαπωνία και μάλιστα ανήκει σε μια οργάνωση που ονομάζεται Templar Order. Βλέπουμε μάλιστα και ένα flashback που μας δείχνει τη στιγμή του θανάτου της μάνας του από τον Templar Νούνο Κάρο, καθώς και το πώς ο Γιάσουκε σώθηκε εν τέλει από έναν assassin που επιτέθηκε στο καράβι του Κάρο. Έτσι εξηγείται και το γιατί όταν ο Γιάσουκε είδε τη λεπίδα της Νάοε σταμάτησε τη μάχη, γιατί μια ίδια φορούσε και ο σωτήρας του.
Το όλο κομμάτι με τους Templars είναι ίσως η μοναδική πραγματική εμπειρία Assassin's Creed που έχει να προσφέρει το Shadows, αλλά η εκτέλεσή του είναι χλιαρή. Ο Yasuke παίρνει την εκδίκησή του και οι Templars χάνονται προσωρινά από την Ιαπωνία μέσα από ένα side plot. Επιστρέφοντας στους Kakushiba Iki τώρα, ο μικρός Junjiro, μέλος και αυτός του Kakushiba Iki Fan Club, ζωγραφίζει το έμβλημα των Assassins σε ένα λευκό πανί, γιατί όλα τα Fan Club έχουν ένα σύμβολο, και πυροδοτεί το secret ending του Shadows. Που μεταξύ μας καλύτερα να έμενε secret, γιατί σε συνδυασμό με το κανονικό τέλος του παιχνιδιού, αυτό που επρόκειτο να δούμε ήταν η απόλυτη βεβήλωση του όρου Assassin. Η Naoe, λόγω μιας πληροφορίας ότι η μητέρα της που ακούει στο όνομα Tsuyu παίζει και να είναι ζωντανή, την αναζητά σε ένα παλιό κρυσφύγετο των original Kakushiba Iki. Εκεί όμως, αντί για τη μητέρα της, συναντά τον Hattori Hanzo, ο οποίος εξομολογείται στην Naoe ότι ήταν αυτός που πρόδωσε τους Kakushiba Iki και τους οδήγησε στην καταστροφή. Ο λόγος? Ζήλια. Δεν μπορούσε να δεχτεί ότι η Tsuyu ερωτεύτηκε τον Nagato και όχι αυτόν που ήταν καλύτερος assassin. Θυμάστε το Never Compromise the Brotherhood? Ο Hanzo το πέταξε στα σκουπίδια γιατί ήθελε και αυτός να αγαπήσει. Η Naoe τον συγχωρεί, αυτός της δίνει μια Master Assassin στολή και μαζί ετοιμάζονται να αναζητήσουν την Tsuyu στο μελλοντικό DLC του Shadows. Το Assassin's Creed Shadows δυστυχώς γυρνάει την πλάτη στο πλούσιο lore της σειράς. Είναι ένα παιχνίδι χωρίς πραγματικούς Assassins, χωρίς Templars, χωρίς Issue και χωρίς Modern Day. Είναι ένα παιχνίδι χωρίς ταυτότητα, με το Modern Day να υπάρχει απλά ως κείμενο που ξεκλειδώνεις με εβδομαδιαία quest και την αντικατάσταση των Assassin από άτομα που απλώς θέλουν να βοηθήσουν τους συνανθρώπους τους. Χωρίς να ακολουθούν κάποιους κανόνες, κάποια δομή και φυσικά χωρίς το ίδιο το δόγμα και τα αξιώματά του. Αφαιρεί σχεδόν στρατηγικά, θα έλεγε κανείς, όλα τα χαρακτηριστικά τα οποία το έκαναν κάποτε να ξεχωρίζει και για τα οποία το αγαπήσαμε. Είναι κάτι που βλέπουμε να συμβαίνει σταδιακά τα τελευταία χρόνια και αν δεν αλλάξει κάτι σύντομα, τότε το μέλλον της σειράς φαντάζει δυσίωνο. Δυστυχώς και ειλικρινά μας θλίβει αυτό που θα πούμε, αλλά ως Assassin's Creed Greece δεν μπορούμε να προτείνουμε ένα τέτοιο παιχνίδι σε κάποιον που αναζητά μια πραγματική εμπειρία Assassin's Creed. Αυτό ήταν λοιπόν το αιρετικό review της Assassin's Creed Greece. Γράψτε μας στα σχόλια πώς σας φάνηκε το παιχνίδι, αν το έχετε ήδη παίξει και αν συμφωνείτε ή διαφωνείτε με όλα όσα είπαμε. Αν θέλετε να δείτε αναλυτικότερα τις απόψεις μας γύρω από το παιχνίδι, μπορείτε να δείτε το live review μας διάρκειας 4 ωρών ακολουθώντας το link στην περιγραφή. Αν είσαι λάτρης της σειράς Assassin's Creed, τότε το μόνο που έχεις να κάνεις είναι subscribe στο κανάλι μας και να χτυπήσεις το καμπανάκι για περισσότερο Assassin's Creed. Είμαι ο Γιώργος και μέχρι το επόμενό μας βίντεο, καλή συνέχεια!